σε αυτή τη ζωή. Να είμαστε όσο γίνεται περισσότερο χαρούμενοι. Με όποιο τρόπο ο καθένας μπορεί. Αυτό λοιπόν στις παρεμβάσεις δίνουμε και τρόπους ψυχαγωγίας, διασκέδασης, κινητοποιούμε μάλλον τους διδυμαμείς, τους βρίσκουν ήδη, αλλά τουλάχιστον κινητοποιούμε και προτείνουμε. Και μέσα από συλλόγους και από ομάδες γίνονται και πάρα πολλά πράγματα διαδραστικά και με σωματική άσκηση και με πολλές άλλες παρεμβάσεις τέτοιου τύπου που να μπορεί να υπάρχει και σωματική δραστηριότητα αλλά και υποστήριξη ταυτόχρονα για να υπάρχει χαρά, να υπάρχει δημιουργία και να υπάρχει και αυτό που λέμε ναι, μπορώ να τα καταφέρω όλα, είναι μια χαρά. Απλώς διαχειρίζομαι το πρόβλημά μου. Ο συνδυασμός λοιπόν ιατρικής, ψυχολογικής και διατροφικής υποστήριξης έχουν σαν βασικό στόχο την αντιμετώπιση του διαβήτη σφαιρικά, νου και σώμα μαζί, σαν δύο παράγοντες που αλληλεπιδρούν, πάντα αυτό πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας, και θεωρείται η βασικότερη και η πιο σύγχρονη εξέλιξη στην ολιστική αντιμετώπιση του διαβήτη. Γι' αυτό πρέπει να μιλάμε πάντα, για ολιστική αντιμετώπιση. Αυτό είναι ένα παιδάκι που έχει διαβήτη, πρέπει να παίρνει ινσουλίνη, να ξέρουν οι άλλοι ότι και το ίδιο ότι δεν είναι μεταδοτικό, να έχει το τσαντάκι του με τα απαραίτητα, ότι είναι ένα κανονικό παιδί, μπορεί να έχει τις δραστηριότητες του, δεν πρέπει να ανησυχεί, αλλά δεν μπορεί να είναι και τελείως ανέμελο, μέτρηση κτλ. Ο διαβήτης είναι μια κατάσταση με την οποία μαθαίνεις να ζεις και να είσαι καλά, αυτό είναι βέβαιο, σωστό λέω εκπείρας. Η αποδοχή αυτού που μας συμβαίνει σε οποιοδήποτε επίπεδο της ζωής μας είναι αυτή που θα μας οδηγήσει σε μια λειτουργική και δημιουργική ζωή. Αυτό είστε νέοι άνθρωποι, έχετε το ως μότο, ως κανόνα στη ζωή σας. Θα σας συμβούν πολλά πράγματα στη ζωή, δυστυχώς η ζωή είναι και καλά και κακά. Η αποδοχή είναι πολύ βασικό. Και αυτό γιατί πάντα υπάρχει θετική οπτική στις καταστάσεις, αυτό το ξέρετε, τις οποίες βιώνουμε και οφείλουμε να φροντίζουμε τον εαυτό μας μέσα από αυτό. Έτσι λοιπόν, βγαίνουμε από το άσχημο συναίσθημα, πάμε προς το χαρούμενο, προς το καλό. Όσοι ασχολούμαστε με το διαβήτη, οφείλουμε να μεταδώσουμε αισιοδοξία στους ανθρώπους που ζουν μαζί του. Το πρόσωπο του διαβήτη είναι πλέον πολύ πιο φιλικό από παλιότερα, όπου αναγκαζόντουσαν, δεν είχαν μετρητές, βράζανε τις σύριγγες, είναι πολύ πιο, έτσι, και πολύ πιο υποστηρικτικό και γιατροί και η τεχνολογία. Ο διαβήτης μπορεί να είναι ένα κομμάτι της ζωής, αλλά δεν πρέπει να ταυτίζεται με την ίδια την ύπαρξη. Αυτό είναι μέσα από την αποδοχή και την συναισθηματική διαχείριση. Να θυμόμαστε όλοι. Και εσείς και οι γονείς, όλοι μας. Κάθε παιδί με διαβήτη είναι διαφορετικό, όπως είναι και κάθε παιδί χωρίς διαβήτη. Μην είστε υπερπροστατευτικοί, να είστε διακριτικοί, μην στιγματίζετε το παιδί, να είστε πάντα σε εγρήγορση, να ζητάτε βοήθεια όπου χρειάζεται και όποτε, μην νιώθετε ύπτο, να είστε υπομονετικοί, να επιδιώκετε συχνή επικοινωνία, το α και το ω σε όλες τις σχέσεις της ζωής μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρία Τσαπατσάρη, σας ευχαριστούμε για την πολύ ωραία ομιλία σας. Δεν ξέρω αν κάποιος από το κοινό έχει να κάνει κάποια ερώτηση. Όχι, οπότε μπορούμε να προχωρήσουμε στην επόμενη ομιλήτρια, η οποία είναι η κυρία Δέσποινα Βαράκλα. Είναι κλινικός διαιτολόγος διατροφολόγος, ψυχολόγος, ατομορφωτής υγείας και θα μας μιλήσει για το ζαχαρίδι διαβήτη τύπου 1 στην πράξη για τον διαιτολόγο. Κυρία Βαράκλα, σας ευχαριστούμε για το βήμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ και συγγνώμη που δεν πρόλαβα και τους προηγούμενους ομιλητές, λάθος δικό μου. Ειλικρινά χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ σήμερα και τα κατάφερα να είμαι κι εγώ part of
the team που λένε. Μιλάω. Το point δεν έχω χάσει. Λοιπόν, μόλις έχω έρθει από ένα συνέδριο στο εξωτερικό και σκέφτηκα να μοιραστώ κάποια πράγματα μαζί σας. Τι πέρασα και τι έμαθα και τι μπορώ να μοιραστώ μαζί σας. Το ταξίδι μου ήταν στο Ντουμπάι. Επέλεξα να πάω στο συγκεκριμένο συνέδριο, διότι το παρακολούθησα και πέρυσι. Έχει ενδιαφέρον. Το Ντουμπάι, όπως ξέρετε, είναι μια πόλη, ένα εμιράτο που αναπτύσσεται με ρυθμούς, δεν ξέρω, πολύ γρήγορους. Και είναι ένα μέρος όπου μπορούν να συμβούν πολλά και να δούμε πολλά καινούργια πράγματα. Και το συγκεκριμένο συνέδριο ήταν για το πώς χτίζεται ένα σύστημα υγείας. Από την υποδομή κτηρίων, από εξοπλισμό, από περίθαλψη, τι είναι το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε. Υπάρχουν και τέτοια συνέδρια. Και επειδή το παρακολούθησα πέρσι και ενθουσιάστηκα, πήγα και φέτος. Λοιπόν, αυτό είναι το Ντουμπάι. Μέσα σε 10 χρόνια χτίσανε αυτό το πράγμα μέσα στην έρημο. Και πριν ξεκινήσω, σας έχω μοιράσει κάποια λευκά χαρτιά. Λοιπόν, θέλω σας παρακαλώ να γράψετε μία-δύο προτάσεις. Τι είναι για εσάς διαβήτης ή διαβήτης τύπου 1. Πολύ σύντομα. Πήρετε χαρτά? Δεν πήρετε χαρτά. Στο κινητό σας γράψετε. Μία λύση. Αλλά έχει κι άλλο να γράψετε και έτσι μπορεί να μην είναι. Κάποια λευκά χαρτιά αν υπάρχουν. Όταν ακούτε τη λέξη διαβήτη τύπου 1, τι σας έρχεται στο μυαλό? Είμαστε εντάξει, γράψαμε. Λοιπόν, επενδύσεις πάρα πολλές σε όλους τους τομείς. Είναι πραγματικά ελκυστικό κάποιος να πάει εκεί και να υλοποιήσει κάποιες ιδέες, διότι υπάρχει πραγματικά το έδαφος. Κάποια τρελά πράγματα, αλλά μου αρέσει να τα μοιραστώ.
αυτό. Θέλουν να έχουν το ψηλότερο κτίριο, το μεγαλύτερο ξενοδοχείο, το πολυτελέστατο. Νομίζω είναι ένα όνειρο για τον κάθε αρχιτέκτονα εκεί πέρα να κάνει το κτίριο που θέλει. Εσείς βλέπετε εκεί. Και κτίρια μες στη θάλασσα, γιατί όχι. Τύπους και συνδυασμοί. Αυτό είναι το κτίριο που γίνονται έρευνες ιατρικές. Αυτό το ονόμασαν DNA. Okay. Και εξαίρεση δεν είναι τα νοσοκομεία. Αλλά στα νοσοκομεία υπάρχουν άλλα κριτήρια. Χρειάζεται υποδομή, αρχιτεκτονική, ο τρόπος που θα χτιστούν, να είναι ό,τι καλύτερο για τον ασθενή. Το πώς θα κινηθεί μέσα, το πώς θα εξυπηρετηθεί. Δεν βλέπουμε κάτι super duper στην αρχιτεκτονική, αλλά είναι πολύ πιο μελετημένα τα κτίρια, τα νοσοκομιακά, από άλλα που μπορεί ο αρχιτέκτονας να κάνει ό,τι θέλει. Τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουν είναι συγκεκριμένα. Αυτό είναι άλλο νοσοκομείο. Ξένα νοσοκομεία από άλλες χώρες έρχονται και χτίζουν παραρτήματα δικά τους εκεί πέρα. Το εσωτερικό το ίδιο. Και εγώ είχα την τύχη να επισκεφθώ και εγώ ένα νοσοκομείο, το Saudi German Hospital. Αυτό το ίδρυσε είναι μια σειρά από νοσοκομεία. Ο ιδιοκτήτης είναι αρχιτέκτον. Και αρχικά ξεκίνησε με μια εταιρεία με οικοδομές και μετά σκέφτηκε γιατί να μην χτίσω και νοσοκομεία. Έχει γύρω στα 15. Λοιπόν, πάντοτε φυσικά πρέπει να τιμούν το Σεΐχη που ήταν όραμά του το Ντουμπάι να γίνει αυτό που έγινε σήμερα. Η ευγνωμοσύνη. Όταν μπαίνουμε σε ένα νοσοκομείο, και αυτά σας τα λέω, διότι αφορούν και εμάς τους διαιτολόγους. Πολλές φορές όταν μιλάμε ή κάνουμε συναντήσεις και συνέδρια, τώρα σήμερα, ας πούμε, είμαστε οι διαιτολόγοι, λες και είμαστε στο μικρό κοσμό μας, στην κοσμάρα μας. Είμαστε μόνο οι διαιτολόγοι. Δεν σχετιζόμαστε με κάποιον άλλον, με κάποιες άλλες ειδικότητες. Εσείς αναφέρατε ότι πριν όταν ασχολήσασταν με τύπου 1 δεν υπήρχε καν διαιτολόγος. Ο καθένας δεν είναι έτσι. Είναι πολύ σημαντικό ο χώρος μέσα στον οποίο εργαζόμαστε. Επηρεάζει πάρα πολύ την απόδοσή μας. Είναι πολύ σημαντικό το πώς δίνομαι εγώ και πηγαίνω στη δουλειά. Και αυτό επηρεάζει την απόδοση. Είναι όλα συνδεδεμένα. Αυτή είναι μια διαδρομή μέσα σε ένα νοσοκομείο που επισκέπτεται εκεί. Σε κάθε στάν, είτε είναι νοσηλευτικό, είτε είναι υποδοχή, υπάρχει αυτός ο υπολογιστής όπου ο επισκέπτης, είτε ασθενής, είτε συντονής, μπορεί να αξιολογήσει την εξυπηρέτηση. Πολύ απλό. Ευχαριστημένος ή όχι ευχαριστημένος. Φαρμακείο μέσα σε κάθε νοσοκομείο, για να εξυπηρετηθεί ο πελάτης, να μην πηγαίνει ή ο ασθενής, να μην πηγαίνει μακριά να βρει το φάρμακό του, να ολοκληρώνεται δηλαδή η επίσκεψή του και αυτό που πήγε να κάνει. Ό,τι διευκολύνει για να φτάσει στον προορισμό του μέσα στο νοσοκομείο, με χρωματισμένους διαδρόμους. Αυτό το νοσοκομείο δεν είναι και το πιο πολυτελή νοσοκομείο, αλλά έβαλαν στόχο ότι κάθε ασθενής πρέπει να έχει το δικό του δωμάτιο. Δεν υπάρχουν δίκλινα, τρίκλινα, τετράκλινα. Είσαι ασθενής, εδώ πηγαίνεις στο ξενοδοχείο και δεν λες ας μοιραστώ το δωμάτιο με κάποιον άλλον επισκέπτη. Γιατί? Διότι θες να είσαι μόνος σου. Θες να έχεις, φανταστείτε όταν είσαι ασθενής. Σε βάζουν μέσα σε ένα δωμάτιο και ο άλλος δίπλα ούτε το ξέρεις, ούτε σε ξέρει και πορευόμαστε. Και φυσικά ανάλογα με τις απαιτήσεις του πελάτη. Εδώ ήταν το τμήμα της πλαστικής χειρουργικής. Πρέπει
πρέπει να έχει περισσότερη πολυτέλεια. Διότι εκεί δεν είναι μόνο, είναι κυρίως για αισθητικούς λόγους που πάνε. Δεν είναι μετά από τραύμα. Υπάρχει ειδική ρεσεψιόν, ειδικά σαλόνια. Εδώ είναι τα επίγοντα περιστατικά. Βλέπετε δεν υπάρχει μεγάλη αναμονή. Και αυτό οφείλεται σε οργάνωση, σε σωστή υποδομή. Και το κομμάτι της διατροφής φυσικά κάνει και αυτό. Παίρνοντας στο συνέδριο, εδώ είναι ένα ξενοδοχείο να φιλοξενήσει τους συνεδρούς. Αυτό είναι το συνεδριακό κέντρο, το οποίο, σαν όλα τα άλλα, θέλει να είναι το μεγαλύτερο στον κόσμο. Φιλοξενεί πάνω από 150.000 συνεδρούς ταυτόχρονα. Την ίδια μέρα δηλαδή μπορεί να το κάνει. Οι κύριοι του Υπουργείου Υγείας. Και το κύριο θέμα τα τελευταία 5 χρόνια είναι η ψηφιακή ιατρική. Πράγμα το οποίο ακόμα δεν μας έχει φτάσει εμάς. Ψηφιακή ιατρική, δηλαδή ωραία, χτίζουμε τα νοσοκομεία μας, περιποιούμαστε τους ασθενείς μας, αλλά υπάρχει και ανάγκη ότι ο ασθενής δεν χρειάζεται να έρχεται κοντά μας για ψηλπίδα. Δεν μπορεί να έρχεται οτιδήποτε του συμβαίνει ή ώρες στο τηλέφωνο να περιμένει κάποιος να το απαντήσει για να ρωτήσει κάτι για το φάρμακό του. Όλα αυτά, εφόσον είμαστε στο 2016, οφείλουν να γίνονται μέσω υπολογιστών. Αυτή είναι η Αβίτα, που είπαν είναι γένος τελικού, η οποία ήταν στο συνέδριο, ένα ρομποτάκι, το οποίο κυκλοφορούσε, μας παρατηρούσε και αυτοί που το έδειχναν τέλος πάντων ως τελευταία εξέλιξη στην εταιρεία τους, ένα ρομποτάκι το οποίο έχει και οθόνη εδώ, που μπορεί να τοποθετηθεί οπουδήποτε στο γιατρείο, στο νοσοκομείο, κυρίως για νοσοκομεία είναι, και η κάμερα που έχει είναι τόσο δυνατό το megapixel που μπορεί ο ασθενής να βρίσκεται στη μονάδα εντατικής θεραπείας, να είναι το ρομποτάκι σε μία γωνία στο δωμάτιο, οι γιατροί, οι νοσηλευτές να επιμελούνται με τον ασθενή και το ρομποτάκι να βλέπει τον ασθενή με τέτοια ακρίβεια, να βλέπει τις λεπτομέρειες μέσα στο μάτι του ασθενή και να δίνει τις πληροφορίες σε έναν άλλο γιατρό που βρίσκεται σε άλλη χώρα. Το τμήμα το διατροφικό δεν απέχει από άλλα τμήματα όσο αφορά τη σχέση του με την τεχνολογία. Πόσες φορές αναποκατεβαίνουμε τους ορόφους, να δούμε ασθενή, στάσου η απάντηση, τι έγινε, επικοινωνία με το διαιτολογικό, ξανακατέβα, ξανανέβα. Δηλαδή πόσες ώρες χάνομαι που μπορούσα να δω και δεύτερο ασθενή, να δω και τρίτο ασθενή. Α, μην ενοχλείς τώρα, είναι ώρα αιχμής. Φύγε, έλα αργότερα. Και εσύ πρέπει να δεις κάποιον ασθενή ή το φάκελο κάποιου ασθενή. Όταν υπάρχει τεχνολογία, δεν χρειάζεται να περάσω από τη στάση του νοσηλευτή. Σε αυτό είναι κάποια πράγματα τα οποία χρειάζεται να σκεφτούμε και να μην τα θεωρείτε ότι είναι πολύ μακριά από τον κόσμο μας εδώ, διότι δεν πρέπει να περιμένουμε άλλοι να τα κάνουν, απλά να τα πετήσουμε. Λίγη έρευνα και λίγη πίεση. Και πίεση και πίεση. Εγώ αυτό έχω καταλάβει ότι πρέπει να κάνουμε πολλές φορές. Ψηφιακή ιατρική, επικοινωνία. Το κινητό κάνει θαύματα σήμερα. Δεν είναι μόνο μια selfie το κινητό. Πολλοί παίρνουν κινητό για selfie. Και αυτό καλό. Αλλά το κινητό μπορεί να έχει μέσα όλο με το ιατρικό φάκελο. Το κινητό μπορεί να έχει μέσα ένα δίκτυο όπου επικοινωνώ με τον γιατρό μου, με τον διαιτολόγο μου, με τον ψυχολόγο μου, με τον φαρμακοποιό μου και να μάθω να το χειρίζομαι και να έχω όλα μου τα γιατρικά ό,τι χρειάζομαι μέσα στο κινητό. Αυτά είναι slides από τις ομιλίες. Δεν χρειάζεται ο γιατρός, δηλαδή κάποιος τηλεφωνάει στον γιατρό. Δεν χρειάζεται ο γιατρός να έχει το στεθοσκόπιο. Έχει ο ασθενής αυτό το μικρό μηχάνημα στο χέρι του και ο γιατρός μπορεί να καταλάβει σε τι κατάσταση βρίσκεται ο ασθενής από μακριά.
Ή πήγε ο ασθενής και ξέχασε, τώρα του δώσανε αυτό το φάρμακο και δεν θυμάται γιατί του το δώσανε και πώς πρέπει να το παίρνει. Απλά μπαίνει μέσα στο φάκελό του, στην επίσκεψή του στο κινητό και του δίνει την απάντηση. Τσιπάκι, μπορεί να τοποθετηθεί. Αυτό, σας πληροφορώ, υπήρχε από τότε που εγώ ήμουν φοιτήτρια διαιτολογίας, όπου αντί να κρατάμε σημειώσεις όταν βλέπουμε τους ασθενείς, μπορούμε να πηγαίνουμε και απλά απευθείας να τα χορηγούμε τις πληροφορίες μέσα στο φοιτητή. Και μην φαντάζεστε ότι πολλά πράγματα από αυτά είναι τόσο ακριβά. Δεν είναι. Ή μπορούν να εφαρμοστούν σε ένα τμήμα στο νοσοκομείο και όχι απαραίτητος σε όλο το νοσοκομείο. Υπάρχει όμως και η άλλη όψη. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς θυμούνται αυτή την ταινία, okay? The Doctor, όπου ένας γιατρός, super duper γιατρός και αγαπητός και ήταν πολύ κοντά στους ασθενείς και ξαφνικά διαγνώζεται με καρκίνο. Και ξαφνικά βρίσκεται στη θέση του ασθενή. Πόσοι από εσάς έχετε δει γιατρό ασθενή? Δηλαδή ένα γιατρό εκεί που εργάζεστε, δεν ξέρω ειδικά αυτοί που είναι σε νοσοκομεία, και ξαφνικά νοσηλεύεται ο γιατρός. Πόσοι από εσάς το έχετε δει αυτό? Τι έχετε δει? Διότι εγώ ξεκαρδίστηκα στα γέλια όταν το είδα. Ξαφνικά ξέρουν ποια είναι η καλύτερη νοσηλεύτρια. Ξαφνικά ξέρουν ποιο γιατρό θέλει να του επιμεληθεί. Ξαφνικά θέλουν όλο το νοσοκομείο να τους βλέπει αυτούς. Έτσι. Ναι. Και να ρωτιέμαι, αυτά γιατί δεν τα σκεφτήκανε για τους ασθενείς τους? Και τα σκέφτονται μόνο όταν οι ίδιοι νοσηλεύουν. Αυτή η ταινία έγινε για να δείξει το χάσμα που υπάρχει μεταξύ των θεράποντα, που και εμείς είμαστε σε αυτή την κατηγορία, και τον ασθενή. Αυτό το παιδάκι γεννήθηκε με cleft palate. Cleft palate, δεν θυμάμαι πώς το λένε στα ελληνικά, όταν γεννούνται τα παιδιά και έχουν σχισμένο χείλος ή δεν υπάρχει. Λοιπόν, αυτό μετά από χειρουργία διορθώνεται, δεν υπάρχει πρόβλημα. Okay. Λοιπόν, επί χρόνια αυτά τα παιδάκια ταλαιπωρούνται πώς να τα ζητήσουν. Αλλά, who cares, you know? Μέχρι μία μαμά από την Αυστραλία γεννήθηκε το παιδάκι της με cleft palate και λέει, εντάξει, τι πρέπει να κάνω τώρα? Πήγε και δημιούργησε μόνη της ένα device, μια συσκευή για να συζητήσει το παιδί της. Και το αστείο είναι όταν πήγε σε μια εταιρεία για να το προτείνει, να το φτιάχνουν, να το παράγουν, ώστε και άλλα παιδάκια να το χρησιμοποιούν, τους γελούσαν. Λέει, τι είναι αυτά που μας λες να κάνουμε? Ίδρυσε τη δική της εταιρεία και τα παρήγει μόνη της. Και είναι η ίδια κυρία που κάνει αυτά τα πολύ γνωστά ποτηράκια για τα παιδάκια. Η εταιρεία της σήμερα έχει αξία $12 εκατομμύρια. Άλλη μαμά. Το ξέρετε αυτό? Όταν πάμε στο γιατρό, δεν τον νοιάζει τώρα εσύ. Έχει στάσει έμετο, δεν μπορείς να αναπνεύσεις, θα πάει αυτός να δει, ας πούμε, το λαιμό σου. Η μία μαμά λέει, όχι, εγώ το παιδάκι μου δεν θέλω. Δημιούργησε αυτό, εφήβρε ουσιαστικά, το οποίο είναι πλαστικό και έχει μέσα λαμπάκι LED. Μια λάμπα LED, όπου δεν χρειάζεται το γιατρό να βάλει τόσο βαθιά το ξυλαράκι αυτό για να δει το λαιμό του παιδιού. Και είναι σιζονούχο, 15 ετών, όπου τον έβαλαν οι γονείς του που και που να φροντίζει τον παππού, ο οποίος παππούς είχε Alzheimer's. Και που του ξέφευγε και τον έχανε. Και άντε να το βρει τον παππού τώρα. Τι έκανε το 15χρονο? Εφήβρε μία εφαρμογή με το κινητό τηλέφωνο, όπου έβαζε αυτό στην κάλτσα του παππού, την έδωσε του παππούτσι, και όταν χανόταν ο παππούς, τον έπαιζε. Πολύ εύκολο. Πού είναι η τεχνολογία σε όλα αυτά?
Ξοδεύουμε εκατομμύρια για χάπια για το Alzheimer's, αλλά το Silver Alert συνεχίζει στην τηλεόραση. Χάνονται, τους βρίσκουν, δεν τους βρίσκουν πεθαμένους, σκοτωμένους, whatever. Το ίδιο και η κυρία, με τη cystic fibrosis. Χρειάζεται να κάνουν ασκήσεις κάθε μέρα, οι οποίες είναι πολύ κουραστικές, αλλά κυρίως πολύ χρονοβόρες. Και εφήβρε αυτό το μηχάνημα, όπου κάνει αυτές τις ασκήσεις από μόνο, τοποθετώντας το μόνο πάνω στο σώμα. Άρα, πρέπει να δούμε το ανθρώπινο στοιχείο και σε πολλά πράγματα η επιστήμη δεν περνάει τις εξετάσεις. Δεν μας καλύπτει. Ούτε τα μεγάλα κτίρια, ούτε τη τεχνολογία, διότι ξεχνάμε τον άνθρωπο. Και ασχολούμαστε με στατιστικές και είπαν οι στατιστικές αυτό και εκείνο και το άλλο και απομακρυνόμαστε από τις ανάγκες του ίδιου του ασθενή. Είναι πολύ σημαντικό να μην ξεχνάμε τον ανθρώπινο χαρακτήρα. Λοιπόν, γράψτε κάτι πάνω στα χαρτάκια σας και ήθελα να ακούσω από μερικούς όποιοι θέλουν να μοιραστούν τι γράψατε. Τι είναι διαβήτης τύπου 1. Θέλει να μοιραστεί κάποιος. Το πρώτο πράγμα που θα μπορούσα να στο μυαλό είναι η στέρηση που θα περάσει ένα παιδί, η θλίψη, γιατί δεν θα είναι μέσα στη μάζα, στην ομάδα των παιδιών που θα κάνουν πράγματα, παιδικά πάρτι και τον τρόπο ζωής γενικότερα. Τρομερός έλεγχος στα πάντα, από την οικογένειά του, για να πάει καλά η ασθένεια και τα συνεχή τρυπήματα, αυτή τη διαδικασία. Στέρηση, πίεση, τρυπήματα. Άλλο. Εγώ ουσιαστικά διάλεξα δύο επιθετικούς προσδιορισμούς πάνω στο διαβήτη. Το πρώτο είναι η πειθαρχία. Πειθαρχία. Δεδομένου ότι ξεκινάς από πολύ μικρή ηλικία φόρου ζωής, να δημιουργείς ένα τρόπο ζωής. Και δεύτερο, συναισθηματική διαφορετικότητα. Δεδομένου ότι υπάρχουν οι εναλλάξεις ψυχολογικής κατάστασης, ανάλογα βέβαια και με τον περίγυρο στον οποίο συγκαταλέγεται. Πολύ ωραία. Πειθαρχία. Άλλο. Και εγώ λίγο πολύ τα ίδια. Το πρώτο που μου έρχεται στο μυαλό είναι μια ισόβια εξάρτηση από την ινσουλίνη. Η οποία ναι, έχει στέρηση, προϋποθέτει πειθαρχία, αυτοέλεγχο, οργάνωση, διαρκώς επιφυλακή, έλλειψη της κοινής φάσης. Άλλο. Είναι κάποιος που έγραψε κάτι διαφορετικό, δηλαδή πάνω κάτω αυτό είναι. Εγώ δεν παρακολουθώ τόσο το χρόνο διαβίωση που είναι ένα νοσοκομείο που είμαστε, είναι ογκολογικό βέβαια, αλλά θα δούμε τύπου 2 κυρίως. Αυτό που λέω πολλές φορές σε αυτούς που έρχονται, τους μεγαλύτερους, είναι ότι για μένα δεν το βλέπω με την αρνητική πλευρά. Το βλέπω σαν την ευκαιρία να κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε όλοι μας το σωστό στην υγεία